θα έρχεσαι πίσω μου, στη γραμμή τη δική μου, θα έχεις μόνο πρώτη, εντάξει, έβαλεις Δευτέρα. Και θα αφήνεις τη μοτόρα να ρολάρει, να κινείται. Εντάξει, και με φοβάσαι να βγούμε άνετα. Έρχεσαι πίσω μου. Να πάμε που δεξιά, εντάξει. Να έρχεσαι πίσω μου ακριβώς. Έλα. Πρώτη μόνο. Μη σταματήσεις. Εντάξει. Έλα. Άνοιξε, άνοιξε, άνοιξε! Άνοιξε. Έφυγες, μπράβο. Μπράβο. Κατέβασε πρώτη, κατέβασε πρώτη. Μπράβο. Δώσε! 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 Μπράβο! Σιγά σιγά. Κατέβασε ταχύτητα πρώτη. Πρώτη και δώσε.
Περνάσαι. Περνάσαι ρε Γιώργη. Πώς σου φάνηκε Λεβέντη μου? Άρεσε μου πολλά. Έχουμε πολλά να μάθουμε, ξέρεις το, ναι. Γι' αυτό είναι ωραίο το άθλημα. Επειδή μαθαίνεις συνέχεια. Ναι. Να τα πούμε σιγά σιγά. Μπράβο ρε. Είναι χαρά. Και την άλλη στράτα να είσαι εσύ πίσω του, να δεις αν είναι μια χαρά. Ναι. Έκαμε στα δικά σου. Αν θέλεις αλλά σου. Να κάνεις εσύ τον δάσκαλο. Εντάξει. Μπράβο ρε Άντρε Αποστολέ. Επίες τα καλύτερα από ό,τι περίμενα. Και αυτό... Εγώ τα καλύτερα από ό,τι περίμενα. Μπράβο, ξεπέρασεις τον εαυτό σου ακόμα μια φορά. Μπράβο, αυτό έχει σημασία. Ρε. Άντε, απολαύστε η θέα.